Γεια σας παιδιά, και σήμερα έχουμε άλλο ένα βίντεο και σήμερα θα κάνουμε ένα Star Drop Opening. Αυτή τη φορά, για πρώτη φορά, θα κάνω ένα βίντεο μόνος μου και πάμε. Πάμε το πρώτο Star Drop. Τίποτα rare. 1, 2, 3. Ωραία. Θα πατήσω στο αριστερό μάτι. Τώρα όλο στο αριστερό μάτι. Παιδιά, δεν έχουμε τύχει τίποτα μέχρι τώρα. Δεν θα τύχουμε τίποτα. Τουλάχιστον να τύχουμε ένα skin. 1, 2, 3. Ωραία. Πάλι τίποτα. Πάμε στο 17. Πάλι τίποτα. Παιδιά, παίζει να έχουν κολλήσει τα Star Drops. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει κρασάρει το παιχνίδι και να μην τυχαίνω τίποτα. Αλλά ελπίζω από το Legendary να τύχω κάτι. Legendary, παιδιά. Άρα πάμε. Skin για το Bull. Ωραίο skin. Το κάνουμε equip. Και πάμε. Παιδιά, τουλάχιστον τύχαμε ένα skin. Και δεν είναι λαγκαρισμένα τα Star Drops. Super rare. Δεν θα τύχουμε τίποτα άλλο, μόνο ένα skin. Τουλάχιστον να μου δίνει blinks. Ωραία, πάμε. Παιδιά, δεν θα είναι πολύ ωραίο Star Drop Opening γιατί έχω τύχει μόνο ένα skin. Παιδιά, με πέταξε το παιχνίδι. 1 λεπτό κάνουμε pre-locking. Ωραία, ξαναμπαίνω. Συγγνώμη παιδιά, αλλά με πέταξε. Ωραία. Παιδιά, από τα rare Star Drops δίνει pins. Πρώτη φορά το βλέπω. Mythic. Παίχτης. Ωραία παιδιά, έχουμε τύχει ένα skin και ένα παίχτη. Πάμε παιδιά το Legendary. 1, 2, 3. Δες τώρα. Star Power. Και έχω και 4 κρατημένα εδώ. Πάμε. Epic. Skin. Αυτό το skin το ήθελα. Παιδιά, μου έδωσε skin από Epic. Ωραία, blinks. Πάμε τελευταίο Star Drop. Τίποτα. Ωραία παιδιά, τύχαμε τουλάχιστον. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε μια like και ένα like.